Τι έγινε, τιμάστηκε ο Λευκός Κύκνος? Χάσαμε επεισόδια. Βεβαίως. Χάσαμε το μοντάρισμα, παιδιά, δεν γινότανε. Δεν πειράζει. Μπήκανε στην μπλοκ Πολυουρεθάνης. Οι ενισχύσεις που είπαμε ότι κολλήθηκαν από κάτω. Συν και εξτρά στη γέφυρα πια. Η γέφυρα, ναι, εκεί που πιάνει ζυγαριά. Γιατί εκεί που πιάνει ζυγαριά μας κιόλας είχε στραβώσει το ένα το κομμάτι και το κοιτάκι είχε και για εκείνο το σημείο και το κολλήσαμε. Ήδη εγώ που το έκανα μια βόλτα στον δρόμο, μέχρι να πάω για ευθυγράμμιση δηλαδή, το νιώθω πιο σφιχτό πίσω. Τώρα θα δείξει μέσα στην πίστα. Θα δούμε. Και γατάκι. Εντάξει. Για να δούμε σήμερα. Βλέπεις πόσο κουνιέσαι μέσα στην πίστα. Ναι, άμισε τα. Τώρα μετά από αυτό θα κάνουμε εισπέρασμα, δεν βλέπουμε Χριστό. Τώρα να δούμε, δεν ξέρω αν θα ήταν καλό. Καλούτσικο ήταν. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Τι κάνεις μωρέ μαλάκα? Εσύ καλά το έκανες, εγώ δεν μπορούσα να βγάλω βίντεο γιατί πήγαινε έτσι. Κι εγώ μέσα από το κινητό το βλέπα έτσι. Έγινε στη μεταφορά, βγήκα πολύ έξω. Έπειρε. Από το να παλεύω μετά λέω άστο, θα κάνουμε το επόμενο. Σιγά τα βα. Turbo ya. Μου είναι. Εμένα έτσι με φάνηκε, ότι πριν σαν να βαριόταν. Σαν να βαριόταν λίγο, σαν να
Σκι είμαστε ρε μαλάκα, πού είμαστε τόση κίνηση? Αυτό το έβγαλα και ωραίο. Α, μπράβο. Είσαι πολύ καλός μωρή πουτάνα. Εγώ. Εσύ πίσω. Ήταν ή όχι? Ήταν 2 μέτρα πίσω. Ωραίος. Ωραίος. Σε κάμερα! Το ξέρεις! Τρελός. 2, εγώ μπροστά, αυτός πίσω. Από πίσω. Πάρε και εμένα, ένα πάρε και εμένα. Πήγα να σε πάρεις πολύ. Το χέρι μου κάπου το έφαγα. Εδώ πίσω στη μαλακιά. Θα φαίνεσαι όμορφο στον Κώστα. Σε παρακαλώ. Να πάνε. Κλείσε λίγο την πόρτα. Φύγε! Σκάστο! Τι μαλάκα. Δεν θα κάνουμε τώρα. Πρέπει να πάμε στην εκκίνηση και μετά. Εντάξει, θα το δεχτώ. Μάθαμε το τετακέ. Η Ζήνα μας λέει, έπαθε τετακέ. Τι? Μας λέει η Ζήνα, έπαθε τετακέ ο Κώστας. Στην αρχή έψαχνε, έπαθε και λέμε, τεκαβλέ. Τεκαπάζ. Οπότε να ξέρεις όταν θα βγεις θα έχεις ανάλυση του τετακέ. Ναι, έφαγε τετακέ. Έφαγε, αυτό δεν μας το είπε. Άντε να βγάλω κι εγώ ένα βίντεο. Παραγλίστρηση. Παραγλίστρισε. Ήταν κρύα τα λάστιχα.
πέσει εδώ. Φοβήθηκα. Έχει λάστιχο. Και εκεί σε δύο σημεία πέταξε πολύ κόλλο αυτή τη φορά. Πήγε... Άργησα να κάνω τη μεταφορά και φύγαμε απότομα. Sorry. Το διόρθωσα. Τέλος, Ε? Τέλος, βγάζω.